Με 4 μετάλλια στις αποσκευές της επέστρεψε από το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα πάλι στην Άμμο που διοργανώθηκε στο Μαρόκο η εθνική ομάδα της χώρας μας. Μεταξύ των αθλητών που διακρίθηκαν σε παγκόσμιο επίπεδο και 2 αθλητές από την Κατερίνη. Η εθνική ομάδα πλαισιώθηκε από 10 αθλητές, 5 έφηβους και άντρες. Να σας το πω εντάχει, πήραμε 4 μετάλλια, 3 στους έφηβους και 1 στους άντρες. Στους εφήβους βγήκαμε πρωταθλήτρια ομάδα στην παγκόσμια κατάταξη και στους άντρες 4η. Μετά πίσω από το Τσάντ, Νορβηγία και Ρωσία. Ο Πέτρος είναι πέδας, δηλαδή μια κατηγορία μικρότερη. Αγωνίστηκε την πρώτη μέρα στους πέδες. Ήταν πρώτη φορά που συμμετείχε σε παγκόσμιο, είχε λίγο το τρακ, έχασε κάποια μάτς, 2 μάτς πήρε και πήρε έναν Νορβηγό και έναν Ούγκρο, έχασε από Ρώσο και από Μαροκινούς και 2 Μαροκινούς, κατετάρχει στην 4η θέση και στην επόμενη μέρα παίζαν οι έφηβοι, η πιο μεγάλη κατηγορία από τους πέδες και με υπογραφή δικιά μας μπόρεσε και έπαιξε στην πιο πάνω κατηγορία και τα κατάφερε, ενώ έπαιζε με μεγαλύτερους του, κατάφερε και βγήκε δεύτερος στον κόσμο εκεί, δηλαδή έδειξε την ψυχή του. Στη διοργάνωση πήρα μέρος συνολικά 16 χώρες και η Ελλάδα κατέκτησε στους εφήβους την πρώτη θέση, ενώ στους άντρες την 4η. Θέλω να μας πει 2 κουβεντούλες πάλι ο Πέτρος. Πώς είμαστε εκεί με τους συναθλητές, με τους άλλους γύρω μας, πώς είμαστε πρώτα απ' όλα στην ομάδα, εδώ. Αρκετοί. Βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Για καινούριο σύλλογο είμαστε κοντά στα 20 άτομα. 20 άτομα. Για 5 μηνών σύλλογος, ναι. Και όλοι είναι αθλητές σε δράση. Οι περισσότεροι. Δηλαδή έχουμε και μικρότερα παιδιά από 4,5 μέχρι 6, 7, οι οποίοι μπαίνουν τώρα σιγά σιγά στο κλίμα, δεν παλεύουν βέβαια, αλλά μπαίνουν σιγά σιγά στο κλίμα το τι είναι η πάλη και το τι γίνεται. Ιδιαίτερη αναφορά έγινε και στον αθλητή του Αθλητικού Συλλόγου Πάλης Άθλος Κατερίνης, Αλέξανδρο Μουταφίδη, ο οποίος κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στους εφήβους στην κατηγορία των 120 κιλών. Και ένας ακόμα αθλητής Κατερινιώτης πήρε μετάλλιο, το χάλκινο, ναι. Ο Μουταφίδης, ο Αλέξανδρος, στην 90 κιλά, στα βαριά κιλά, στη βαριά κατηγορία των εφήβων. Νομίζω ότι τον είδατε στους αγώνες εδώ πέρα. Ναι, βέβαια. Είχε βγει πρωταθλητής εφήβους στα βαριά. Απλά να αναφέρουμε ότι από τα 4 μετάλλια που φέραμε, τα 2 είναι από Κατερίνη. Ναι. Είναι υπόθεση. Ο προπονητής της Εθνικής Ομάδος Πάλης στην Άμμο, κ. Κώστας Παπακοσταντίνου, αναφέρθηκε στις επόμενες προγραμματισμένες αθλητικές διοργανώσεις. Έχουμε ένα φιλικό τώρα την Κυριακή. Ναι, εδώ. Εδώ σε εμάς. Θα πάρουν μέρος οι 4 σύλλογοι της Πιερίας, συν ένα σύλλογος από την Αλεξάνδρεια και από το Βαθύλακο. Και από την Πάτρα. Και από την Πάτρα θα έρθει ένας σύλλογος. Θα είναι αγώνες με παιδάκια που θα ξεκινάνε από 6-7 χρονών, 5-6-7 χρονών μέχρι 16-17. Θα είναι φιλικοί αγώνες, ίσως για να πάρουν προετοιμασία, να πάρουν αγώνες τα παιδιά, τα οποία δεν μπορούν να πάρουν μέρος στους αγώνες. Θα είναι ανοιχτό στο κοινό. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει. Στον ίδιο χώρο πάλι εκεί. Όχι στον ίδιο χώρο. Στην παλέστρα εκεί που κάνουμε εμείς προπονήσεις. Τώρα είναι στο 5ο το γυμνάσιο, το νυχτερινό το παλιό. Απέναντι από τη ΔΕΗ, το παλιό το γυμνάσιο. Πίσω στο γυμναστηράκι. Εκεί μέσα είναι ο χώρος προπόνησης. Στο οποίο, να σας πούμε, 4,5 ώρα κάθε μέρα κάνουμε τις προπονήσεις μέχρι 7,5 ώρα. Οπότε όσοι γονείς θέλουν να έρθουν να δουν. Καλά και το είπατε. 4,5 ώρα λοιπόν κάθε μέρα έχουμε μέσα στο κέντρο της πόλης ουσιαστικά, γιατί εκεί βρίσκεται το 5ο γυμνάσιο. Στη ΔΕΗ κοντά. Στη ΔΕΗ απέναντι, το παλιό γυμνάσιο. Ναι, το παλιό εκεί από όπου περάσαμε όλοι μας. Και ο υποφαινόμενος εννοείται.